Israel. They shall not grow old, as we that are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun, and in the morning, we will remember them. Η στίχη είναι από ένα ποίημα του Βρετανού ποιητή Λόρενς Ρόμπερτ Μπίνιου και φέρει τον τίτλο για τους πεσόντες. Δεν θα γεράσουν όπως θα γεράσουμε εμείς οι παραλυπόμενοι. Η ηλικία δεν θα τους κουράσει, ούτε τα χρόνια θα τους καταδικάσουν. Με τη δύση του ήλιου και το ξημέρωμα θα τους θυμόμαστε. Κατάθεση Στεφάνου. Εκ μέρους της Νομαρχίας ο Γενικός Γραμματέας κ. Σαμέλης Αθανάσιος. Ο Πρεσβευτής της Αυστραλίας κ. Τζέρεμι Μιου.